Γεια σας, είμαι ο Χουάν και καλώς ήρθατε στο καναλάκι μου. Σήμερα θέλω να μιλήσω για το ταξίδι μου. Όχι ακριβώς, να σας πω την αλήθεια. Ήθελα να κάνω ένα βίντεο στο οποίο μιλάω για το πώς ήταν το ταξίδι μου στην Ελλάδα. Έχω μιλήσει για αυτό το ταξίδι σε αυτό το άλλο βίντεο. Και ναι, έχω κάνει πολλές φωτογραφίες, έχω κάνει βίντεο με την GoPro μου και ανυπομονώ να κάνω ένα τέτοιο βίντεο στο οποίο μιλάω για το ταξίδι μου. Ήταν πολύ όμορφο, έχω πολύ πλάκα, πήγα για την πρώτη φορά σε πόλεις στις οποίες δεν ήμουν πριν. Λοιπόν, ήταν ένα πολύ ωραίο ταξίδι. Το μοναδικό πρόβλημα είναι ότι ήταν πολύ σύντομο. Εκτός από αυτό, σήμερα θέλω να μιλήσω σε αυτό το μικρό βίντεο για αυτό που αγόρασα σε αυτό το ταξίδι. Και καταρχάς, το πιο σημαντικό είναι τα βιβλία που αγόρασα σε αυτό το ταξίδι. Εγώ λατρεύω το να διαβάσω. Εδώ στην Ιταλία δεν είναι τόσο εύκολο να βρεις βιβλία στα ελληνικά. Λοιπόν, κάθε φορά που έχω την ευκαιρία να πάω έξω, μου αρέσει να πάρω βιβλία. Έχω μια μικρή collection από βιβλία στα πορτογαλικά και τώρα σιγά σιγά έχω μια collection από βιβλία στα ελληνικά. Λοιπόν, θα δούμε τι έχω αγοράσει χρονολογικά, όχι τι αγόρασα πριν, αλλά τι ήρθε πριν στην ιστορία, ας πούμε, της λογοτεχνίας. Λοιπόν, ας αρχίσουμε αυτά τα τρία βιβλία. Έτσι. Αυτά τα τρία βιβλία που είναι από Πλάτων η Απολογία και από Πλάτων Συμπόσιον και από Επικτήτο Εχειρίδιον. Γιατί αυτά τα βιβλία? Έχω ήδη διαβάσει και τα τρία βιβλία στα αγγλικά. Εγώ λατρεύω τη φιλοσοφία. Νομίζω ότι είμαι πραγματικά παθιασμένος σε αυτό και άμα είχα γνωρίσει τη φιλοσοφία πρώτα στη ζωή μου, θα την είχα σπουδάσει κανονικά στο πανεπιστήμιο. Δυστυχώς στη σχολή μου στην Κολομβία δεν είχα την ευκαιρία να τη σπουδάσω, ή το λίγο που σπουδάσαμε, ας πούμε ότι δεν μου άρεσε πώς το κάνανε. Αυτό που μου αρέσει από αυτά τα βιβλία είναι ότι φυσικά δεν είναι γραμμένοι στα νέα ελληνικά, είναι γραμμένοι στα αρχαία ελληνικά, αλλά σε αυτή την εκδόση έχουμε δύο πλευρές. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Για παράδειγμα, εδώ στα αριστερά υπάρχει το κείμενο σε αρχαία ελληνικά, έτσι, και στα δεξιά το ίδιο στα ελληνικά. Και αυτό είναι φοβερό, επειδή μου άρεσαν πάρα πολύ τα αρχαία ελληνικά. Ποτέ δεν τα σπούδασα καλά, επειδή δεν έχω υπομονή για να μάθω μια γλώσσα η οποία ο κόσμος δεν μιλάει καθημερινά. Είμαι πολύ περίεργος και μου αρέσει να κάνω την σύγκριση, να βρω πώς έχει αλλάξει η γλώσσα. Είναι σαν puzzle, ξέρετε. Λοιπόν, γιατί αυτά τα δύο βιβλία? Απολογία είναι, ας πούμε, η αρχή για μένα στη φιλοσοφία. Ήταν το πρώτο βιβλίο της φιλοσοφίας που διάβασα και είναι πανέμορφο. Εδώ μπορείς να δεις πώς λειτουργεί η φιλοσοφική σκέψη αυτού του χρόνου και μας δώσει μια ερώτηση την οποία κάνουμε ξανά και ξανά και ξανά σε όλα τα χρόνια μετά στη φιλοσοφία. Και ας πούμε René Descartes έχει πει στο Discours de la méthode ο κόσμος ξέρει ποια πράγματα πιστεύει, αλλά δεν ξέρει γιατί πιστεύει τα πράγματα που πιστεύει. Και ο κόσμος που λέει αυτές τις ερωτήσεις συχνά δεν είναι τόσο ευπρόσδεκτος στη κοινότητά του,
Αλλά νομίζω ότι αυτά τα άτομα είναι τα πιο σημαντικά στην ιστορία και τότε και χθες και σήμερα και στο μέλλον. Λοιπόν, η απολογία Σωκράτης. Έχουμε και συμπόσιον και ας πούμε ότι σε αυτό το βιβλίο έχουμε ένα πάρτι με πολλούς παλιούς φιλόσοφους και σε αυτό το πάρτι συζητάνε για τον έρωτα, για το τι είναι έρωτας, τι είναι όχι αγάπη, αλλά σαν το τραγούδι, τι είναι αυτό που το λένε αγάπη, και βλέπουμε όλες αυτές τις θεωρίες από αυτούς τους φιλόσοφους για το τι είναι έρωτας, ποιο ρόλο έχει, από πού έρχεται, ποιο είναι το ρόλο που έχει στη ζωή μας και ποιο είναι το ρόλο που πρέπει να έχει. Είναι πολύ όμορφο και το θέμα είναι συναρπαστικό. Αυτά τα δύο βιβλία είναι βιβλία που εγώ προτείνω κάθε φορά όταν κάποιος μου λέει θέλω να διαβάσω φιλοσοφία, θέλω να γνωρίσω αυτό το κόσμο, αλλά δεν ξέρω πού να αρχίσω. Αυτή είναι μια πολύ καλή αρχή. Εκτός από αυτό αγόρασα και εγχειρίδιον από Επικτήτος. Είναι ένας φιλόσοφος που ήρθε λίγο μετά από Πλάτων. Είναι ένας γνωστός στοικός από την τρίτη στοά. Είναι γνωστός γι' αυτό με τον Σένεκα και με τον Μάρκους Αουρέλιος στην ηθική των στοικών. Και γενικά στην ηθική η ερώτηση είναι πώς μπορούμε να βρούμε την ευδαιμονία, που είναι μια λέξη που χρησιμοποιούν οι ελληνικοί φιλόσοφοι νομίζω σε κάθε έργο. Για τους στοικούς η απάντηση είναι ότι πρέπει να καταλάβεις σε ποια πράγματα έχεις έλεγχο και σε ποια πράγματα δεν έχεις έλεγχο, και από αυτό ας πούμε γεννήθηκε όλη αυτή τη φιλοσοφία. Δεν λέω ότι είμαι στοικός, επειδή νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε πολλά προβλήματα με αυτή τη φιλοσοφία, ναι, στο πραγματικό επίπεδο, αλλά εγώ ας πούμε δεν είμαι δογματικός. Δεν είναι ότι διαβάζω κάτι σε ένα βιβλίο και λέω αυτό το διάβασα τώρα, είναι η αλήθεια και αυτό είναι το καινούριο μου lifestyle. Μου αρέσει να πάρω πράγματα από όλους τους φιλόσοφους που μου αρέσουν και από την ιστορία της φιλοσοφίας και να βρω τι είναι χρήσιμο για μένα, τι έχει λόγο, τι είναι λίγο πιο αδύνατο, και νομίζω ότι έτσι λειτουργεί το να βρεις την ηθική σου, την δική σου ηθική. Πολύ ενδιαφέρον επειδή και αυτός ήταν δουλός, και το να κτίσεις κάτι τέτοιο, το να βρεις σημασία και ηρεμία και σε μια τέτοια κατάσταση είναι φοβερό. Λοιπόν, πάντα μου άρεσε αυτό το βιβλίο. Ας κάνουμε ένα time skip. Έχουμε δύο βιβλία από Καβάφη. Έχουμε τα ποίηματα, όλα τα ποίηματα, και έχουμε σημειώματα ποιητικής και ηθικής. Καβάφης εγώ δεν τον ήξερα καλά πριν από 2 χρόνια, αλλά είναι ο αγαπημένος ποιητής της φίλης μου Τζούλια. Μου αρέσει πάρα πολύ πως γράφει. Το πρόβλημα είναι ότι συχνά γράφει στην καθαρεύουσα, που ας πούμε η γραμματική δεν είναι τόσο δύσκολη, απλά υπάρχουν πολλές λέξεις που εγώ δεν ξέρω. Νομίζω ότι είναι το πιο δύσκολο από αυτό το βιβλίο, είναι το λεξιλόγιο, από αυτά τα δύο βιβλία, αλλά το διασκεδάσω πολύ. Είχα ήδη διαβάσει τα ποίηματά του στα Ιταλικά και στα Αγγλικά, αλλά και εδώ όταν μπορείς να διαβάσεις το original, το πρωτότυπο, είναι πραγματικά μια διαφορετική εμπειρία και το λατρεύω, επειδή έχει αυτή τη μουσική της ελληνικής γλώσσας που δεν έχουν άλλες γλώσσες, που έχουν μια άλλη μουσική. Αλλά νομίζω ότι ειδικά για
για ποίηματα αυτό είναι κεντρικό. Είναι πολύ ξεχωριστό να διαβάσω αυτό. Φυσικά έχουμε τα ποίηματα και αυτό το άλλο βιβλίο, τα σημειώματα, έχει πολύ πλάκα. Νομίζω ότι ήταν ένας ενδιαφέρον μάγκας. Μιλάει για αγάπη, μιλάει για το να κάνεις τέχνη, μιλάει για το τι είναι να είσαι ανεμπνευσμένος. Και εδώ είναι γραμμένο στην καθαρεύουσα, αλλά μπορεί να είναι ευκολότερο από τα ποίηματα, επειδή είναι γραμμές, είναι σημειώματα, δεν είναι ποίηματα. Μετά από αυτό έχουμε 3 βιβλία που είναι πιο καινούρια, χρονολογικά. Έχουμε Ματωμένα χώματα, που είναι από Δίδο Σωτηρίου, το Λάθος από Αντώνης Σαμαράκης, και έχουμε φωτογραφίες της Ρέα Ραβανού. Λοιπόν, όλα αυτά τα βιβλία εγώ δεν τα ήξερα, δεν τα γνώρισα. Τα 3 είναι μεταχειρισμένα βιβλία και όταν πήγα στο βιβλιοπωλείο ρώτησα, θέλω να γνωρίσω την ελληνική λογοτεχνία που δεν είναι την παλαιά λογοτεχνία, δεν είναι Πλάτων, δεν είναι Αριστοτέλης και δεν είναι, δεν ξέρω, Καβάφης. Και αυτή μου είπε τι σου αρέσει, ζητήσαμε λίγο γι' αυτό και ήρθανε αυτά τα 3 βιβλία. Ματωμένα χώματα νομίζω ότι είναι ιστορικό, είναι στο πόλεμο μεταξύ Ελλάδα και Τουρκία και μιλάει για ένας μέρος στον οποίο έμεινε κόσμο από Ελλάδα και Ανατολία και Αρμενία με ηρεμία, αλλά μετά άρχισε πόλεμος και τα όλα άλλαξε. Γενικά δεν είναι κάτι που διαβάσω τόσο συχνά ιστορικά βιβλία, αλλά μου φαίνεται ενδιαφέρον και θα το δοκιμάσω άμα θα βρω το χρόνο. Μετά έχουμε το Λάθος, που είναι και στα Ιταλικά είναι gialli, αστυνομικό βιβλίο για την police, και αυτό δεν είναι το στυλ μου, αλλά εγώ ρώτησα ποιος είναι ο ελληνικός ή η ελληνική Κάφκα, επειδή μου αρέσουν τα πράγματα που είναι παράλογα, πράγματα που είναι λίγο παράξενα, περίεργα. Πρότεινε αυτό. Και τελικά έχουμε φωτογραφίες από Ρέα Ραβανού. Συνειδητοποίησα ότι είχα μόνο άντρες στα βιβλία που βρήκα. Νομίζω ότι είναι ένα πρόβλημα γενικά στα βιβλιοπωλεία, ότι αυτό που βρεις είναι 80% άντρες και οι γυναίκες δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν φανταστικές γυναίκες ή συγγραφείς που δεν είναι άντρες, απλά δεν έχουν visibility. Λοιπόν, ρώτησα αν είχαν προτάσεις για γυναίκες και μου είπε ότι η Ρέα Ραβανού γράφει πολύ καλά. Δυστυχώς είχαν μόνο αυτό το βιβλίο, επειδή μου είχα προτείνει και άλλο, αλλά το πήρα και ανυπομονώ να το διαβάσω. Νομίζω είναι η top priority, επειδή είναι και πια νέα ελληνικά, δεν είναι τόσο παλιά σαν τα άλλα. Νομίζω και Ματωμένα χώματα είναι δημοτικό, αν είναι λίγο πιο παλιό, και το Λάθος νομίζω είναι και αυτό δημοτικό. Ναι, Καβάφης είναι καθαρεύουσα. Λοιπόν, αυτό είναι το σχέδιο. Αγόρασα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 βιβλία. Αλλά χαίρομαι πάρα πολύ. Μου αρέσει πάρα πολύ να έχω βιβλία στο σπίτι μου σε διαφορετικές γλώσσες. Όχι μόνο για το εικόνα, αλλά επειδή δεν ξέρω, είναι κάτι φυσικό που δείχνει αυτή την αγάπη που έχω για τις γλώσσες και για την φιλοσοφία και για τη σοφία. Λοιπόν, ναι, ελπίζω ότι ήταν ενδιαφέρον αυτό το μικρό βίντεο. Ελπίζω ότι είναι ένα μικρό βίντεο. Θα δούμε τώρα που θα κάνω το editing. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.